Πολιτικής Οργάνωσης εδώ Κεντρικής Μακεδονίας Δημιουργίας Ξανά. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήρθατε και ευχαριστώ πάρα πολλά μέλη που μου στείλανε και μήνυμα ότι είναι μαζί μας αλλά δεν θα μπορέσουν να έρθουν. Η αλήθεια είναι ότι πραγματικά δεν περίμενα τόσο κόσμο. Δεν περιμέναμε τόσο κόσμο και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Ευχαριστούμε πολύ για τη στήριξη. Η τοπική οργάνωση και τα μέλη της Κεντρικής Μακεδονίας ήταν πάντα πάρα πολύ δυναμικά και ενεργά σε σχέση με την υπόλοιπη Ελλάδα. Ελπίζω σε όλη την Ελλάδα να συμβεί αυτό. Φυσικά ήμασταν για αρκετό καιρό λίγο παγωμένοι από την αποχώρηση του Σταύρου Τσίπερου που ήταν ο ιδρυτής μας, αλλά εγώ ήθελα να υπενθυμίσω σε όλους το λόγο για τον οποίο μπήκαμε στη Δημιουργία Ξανά και το λόγο για τον οποίο ο Θάνος ο Τζίμερος ασχολήθηκε με την πολιτική. Μπήκαμε στη Δημιουργία Ξανά εξαιτίας του λόγου του Θάνου του Τζίμερου, αλλά μπήκαμε στην πολιτική εξαιτίας αυτού που οδήγησε τον Θάνο του Τζίμερο να ασχοληθεί με την πολιτική. Άρα τώρα είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γιατί έχει πάρει τη βαριά σκητάλη ο Βαγγέλης ο Αρτσαλής, ο καινούργιος μας πρόεδρος, και κινείται πάρα πολύ δυναμικά, είναι ακίνητος. Τον ευχαριστούμε, τον θερμοχειροκροτούμε και τον καλούμε να φτάσει να μιλήσει και μας. Έχουμε τον πρόεδρο πια στην έδρα μας, οπότε ελπίζω να είμαστε πολύ πιο ενεργοί όλοι μας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Είμαστε πολύ συγκινημένοι που σας βλέπουμε, τόσο γνώριμες φάτσες από τα παλιά, όσο και καινούργια πρόσωπα από το μέλλον, ελπίζω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και το ξενοδοχείο, την κυρία Φράγκο, τον κύριο Φανταζή, όσους συνετέλεσαν στο να γίνει αυτή η ωραία διοργάνωση. Ξεκινάμε από μια ιστορία, storytelling. Πριν 12 χρόνια, κάποιοι τολμηροί άνθρωποι ξεκίνησαν ένα παράτομο εγχείρημα, να μπολιάσουν την ελληνική κοινωνία με λίγη περισσότερη κοινή λογική, με το αυτονόητο. Εξ αρχής το εγχείρημα δεν ήταν εύκολο και συμπτωματικά πάνω κάτω την ίδια περίοδο και εγώ ξεκινούσα ένα πιο προσωπικό και λιγότερο τολμηρό ίσως εγχείρημα. Ξεκινούσα την καριέρα μου ανοίγοντας 2 γιατρίες σε Θεσσαλονίκη και Σέρρες. Τα χρόνια πέρασαν και οι δρόμοι μας συναντήθηκαν με αυτούς τους τολμηρούς ανθρώπους που είχαν το παράδομο εγχείρημα. Ένα γράμμα συγκυριών και ενεργειών με έφερε να ηγούμε και να είμαι πρόεδρος αυτών των ανθρώπων. Για το οποίο φυσικά τους ευχαριστώ πάρα πολύ που με εξέλεξαν σε ένα αμιγώς διαδικτυακό συνέδριο που είχε μηδενικό οικολογικό αποτύπωμα και το οποίο δεν χρειάστηκε να εκτυπώσουμε τίποτα, δεν μετακινηθήκαμε καθόλου, το κάναμε πλήρως διαδικτυακά. Είχε μεγάλη συμμετοχή και όπως είπα, here we are. Αυτό το σχετικά λίγο διάστημα που είμαι μαζί σας με τη δημιουργία, έχω συνειδητοποιήσει ότι πέρα και πάνω από ένα κόμμα, η δημιουργία είναι μια κοινότητα ενεργών, ανήσυχων πολιτών. Και θα μου πεις, καλά ρε γιατρέ, πώς βρέθηκες πρόεδρος σε κόμμα? Και πραγματικά, αν κάποιος μου έλεγε πριν από ακόμα και λίγους μήνες, πριν ένα χρόνο σίγουρα, ότι σε ένα χρόνο από τώρα θα είσαι πρόεδρος σε κόμμα, θα τον περνούσα για τα σίδερα. Όμως, πίσω από αυτό κρύβεται μια ιστορία. Την Παρασκευή πριν από τη δεύτερη Κυριακή των αυτοδιοικητικών που είχαμε τον Οκτώβρη, περπατούσα με την κόρη μου την πόλη ξένη που είναι κάπου εκεί και βλέπουμε ένα κλειστό σχολείο. Φυσικά δεν είχε, επειδή ήταν παραμονή δεύτερης εκλογικής Κυριακής, φυσικά τα παιδιά δεν είχαν σχολείο. Και με ρωτάει η κόρη μου γιατί δεν έχουν σχολείο σήμερα και γιατί κατά προέκταση αυτό το σχολείο είναι κλειστό. Και της λέω ότι είναι επειδή έχουμε ξανά εκλογές αύριο το δεύτερο ημίχρονο. Και μου λέει, καλά, αυτό και ετοιμάζουμε το σχολείο. Του λέω για τις εκλογές της Κυριακής που είναι μεθαύριο. Μου λέει, αυτό δεν το κάνανε την προηγούμενη εβδομάδα?
Και τότε κατάλαβα ότι από παιδί και από τρελό μαθαίνεις την αλήθεια. Τότε κατάλαβα ότι η χώρα γενικά πάσχει από μια κεκτημένη αδράνεια. Για να μετακινήσουμε ένα θρανείο από εδώ να το πάμε εκεί, το ελληνικό δημόσιο και γενικά ο ελληνικός κρατικός μηχανισμός θέλει μια χαμένη ολόκληρη ημέρα. Σκεφτείτε, ανάγεται αυτό σε χαμένες εργατοώρες για εκπαιδευτικούς και εκπαιδευόμενους και θα καταλάβετε πώς περνάει η ζωή νεράκι και εμάς η παραγωγικότητά μας παραμένει στο πατωματάκι. Έχω και το σκονάκι εδώ γιατί έχουμε λίγο... Αυτή η κεκτημένη αδράνεια δεν είναι κάτι αόριστο. Το βλέπουμε καθημερινά. Το βλέπουμε παραδείγματος χάρη στα 18 χρόνια που σκάβουν εδώ στη Θεσσαλονίκη για να δημιουργήσουν μια γραμμή μετρό 9 χιλιόμετρων στην απόλυτη ευθεία. 18 χρόνια. Στο υπερπολαπλάσιο διάστημα η Χαμάς έχει σκάψει πολλαπλάσια χιλιόμετρα, στην κυριολεξία έσουν με τα χέρια της. Επίσης το βλέπουμε με τον τραγικότερο δυνατό τρόπο στην Σύμβαση 717, η οποία υπεγράφει 10 χρόνια πριν από το τραγικό δυστύχημα των Λιβών και επί 10 χρόνια δεν είχε υλοποιηθεί ακόμα. Η χώρα επίσης πάσχει από μια παντελή έλλειψη οράματος. Την προηγούμενη εβδομάδα ήμουν στην Αγρότικα, στην οποία Αγρότικα όλοι οι συντελεστές αγρότες, έμποροι γεωργικών ειδών και οκόμοι και όλοι οι μηχανικοί με διαβεβαίωσαν ότι η χώρα δεν έχει εθνικό σχέδιο αγροτικής πολιτικής. Πέρα από την κοινή αγροτική πολιτική την ευρωπαϊκή, εμείς από μόνοι μας, αν δηλαδή μια μέρα εκλείψει η Ευρωπαϊκή Ένωση, εμείς από μόνοι μας δεν έχουμε σχέδιο. Χθες και προχθές ήμουνα σε ένα γεωπολιτικό και γεωστρατηγικό συνέδριο που οργάνωσε ο κύριος Πενέκος. Παρομοίως, όλοι οι συμμετέχοντες, κατά κύριο λόγο απόστατοι, υψηλόβαθμοι αξιωματικοί, συμφώνησαν ότι δεν υπάρχει όραμα ούτε στην εθνική άμυνα. Δεν ξέρουμε πώς τη φανταζόμαστε την εθνική μας άμυνα σε 5 ή 10 χρόνια. Αντιστοίχως, μπορείτε να ανάγετε στο ότι χάσαμε το 25% της αγοραστικής μας δύναμης τα τελευταία 17 χρόνια. Μπορεί να αυξάνονται οι μισθοί και ο βασικός και ο κατώτατος μισθός, αλλά παράλληλα τρέχει ο πληθωρισμός. Με αποτέλεσμα, τα τελευταία 17 χρόνια έχουμε χάσει το 25% της πραγματικής αγοραστικής μας δύναμης κατά μέσο όρο. Τα τελευταία 3 χρόνια συντελέστηκε το 3% αυτής της απώλειας συντελέστηκε τα τελευταία 3 χρόνια επί της παρούσας κυβέρνησης. Συνεπώς, 200 χρόνια μετά την Επανάσταση και διάγοντας ελεύθερο βίο, για ποιο πράγμα ακριβώς μπορούν να είναι περήφανοι οι σύγχρονοι Έλληνες? Νομίζω μόνο για ένα, το ότι έχουμε αξιοκρατικές πανελλήνιες. Αν αυτό μας ικανοποιεί για 200 χρόνια ελεύθερου βίου, τότε πάω πάσο. Έχουμε κάτι σαν κράτος. Έχουμε κάτι σαν παιδεία. Οι δείκτες της PISA αποδεικνύουν ότι είμαστε πάντα σταθερά ουραγοί ή εκ των ουραγών σε ζητήματα εκπαίδευσης. Παράγουμε λειτουργικά αναλφάβητους. Έχουμε κάτι σαν υγεία. Οποιοςδήποτε πάει σε ένα δημόσιο νοσοκομείο θα καταλάβει τι εννοώ για το κάτι σαν υγεία. Έχουμε κάτι σαν δικαιοσύνη με το μέσο χρόνο απονομής της να είναι περίπου στις 1.400 μέρες, έχοντας πολλαπλάσιους δικαστές, παραδείγματος χάρη από την Αυστρία, που θέλει μόλις 400 μέρες για να τελεσυνικήσει. Έχουμε κάτι σαν ασφάλεια σε σχέση με όλα αυτά που βλέπουμε γύρω μας να συμβαίνουν. Είμαστε κάτι σαν κράτος. 15 χρόνια από την κρίση, 5 χρόνια εκτός αυτής, συνεχίζουμε αιμονικά αναπαράγουμε ακριβώς το ίδιο μοντέλο. Παραγωγικό μοντέλο, βασισμένο στην κατανάλωση αντί την παραγωγή. Δηλαδή, ο πρωτογενής μας τομέας είναι από επίοικος πάσχη έως μη επίοικος είναι ανύπαρκτος. Δεν έχουμε στοιχειώδη βιομηχανική παραγωγή τον καιρό που φεύγουν στις τωρινές συνθήκες, φεύγουν από απρόβλεπτες και επικίνδυνες χώρες, φεύγουν βιομηχανίες, έρχονται πλησιέστερα στον τόπο κατανάλωσης των προϊόντων, δηλαδή στην Ευρώπη, γιατί κυρίως η Δυτική Ευρώπη και η Βόρεια Αμερική καταναλώνουν, και εμείς δεν έχουμε δημιουργήσει τις προϋποθέσεις για να υποδεχτούμε αυτές τις βιομηχανίες από την Ταϊβάν, την Κίνα, τη Ρωσία και διάφορες άλλες εντός ευρωπαϊκών απρόβλεπτες χώρες. Η αγροτική μας παραγωγή, όπως είπαμε πριν, νοσεί, συνεπώς το κάνει, το τραβάει σχεδόν κατά αποκλειστικότητα ο τουρισμός. Όμως ο τουρισμός δεν είναι ένα όχημα που μπορεί να τραβήξει όλο το κάδρο. Σε αυτό το σκηνικό έχουμε μια κυβέρνηση που ενοχικά, φοβικά, διστακτικά αρκείται σε ένα μεταρρυθμιστικό μπουσούλημα. Ενώ οι εποχές... Κοντά ή μακριά, τι θες?
Πιο κοντά. Ενώ οι εποχές και επιτρέπουν λόγω κυβερνητικής παντοδυναμίας και απαιτούν λόγω των συγκυριών ένα μεταρρυθμιστικό άλμα, εμείς αρκούμαστε σε ένα μπουσούλημα, σε ένα ψευδεπίγραφο μεταρρυθμιστικό μπουσούλημα. Στον αντίποδα της κυβέρνησης, αυτής της παντοδύναμης κυβέρνησης που δράει ενοχικά, φοβικά, απέναντι σε ένα φάντασμα που το φαντάζεται, σε φαντάσματα του παρελθόντος, που στην πραγματικότητα δεν υπάρχουν. Είναι η αντίδραση του άλλου πόλου. Ποιος είναι αυτός ο άλλος πόλος? Είναι μια αντιπολίτευση η οποία δεν προσφέρει κανένα απολύτως όραμα. Οι προσλαμβάνουσες της ανήκουν σε προηγούμενες είτε δεκαετίες, περήφανο 15, είτε άλλες δεκαετίες τσογόλατος τα όλα, ή ακόμα και σε προηγούμενους αιώνες ή και χιλιετίες. Σε όλα αυτά, αν προσθέσουμε και το δημογραφικό που επικρεμάται σαν υπαρξιακή απειλή στη χώρα μας, έχουμε ένα εκρηκτικό μείγμα, το οποίο πραγματικά, όπως είπα και πριν, είναι θέτει βόμβα στα θεμέλια της ίδιας μας της κοινωνίας, της ύπαρξής της. Κόντρα σε όλα αυτά, ερχόμαστε εμείς. Ποιοι είμαστε εμείς? Κόντρα σε αυτή τη μίζερη πραγματικότητα, λοιπόν, ερχόμαστε εμείς, ένας φιλελεύθερος πόλος, να προτείνουμε λύσεις οι οποίες βασίζονται σε τεκμήρια, είναι δοκιμασμένες, έχουν πετύχει σε άλλες χώρες, λιγότερο ή περισσότερες κοντινές ή μακρινές μας, αλλά ακόμα και στη γειτονική και ομοεθνή μας Κύπρο. Αυτές οι λύσεις βασίζονται, όπως είπα, στις φιλελεύθερες αρχές μας και κυρίως κινούνται σε τρεις άξονες. Ο πρώτος άξονας είναι η επίσπευση στην απονομή δικαιοσύνης και η τήρηση της κείμενης νομοθεσίας. Διότι δεν γίνεται, όπως είπα προηγουμένως, μία δίκη να κάνει 1500 μέρες για να τελεσιδικήσει. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει επί του πρακτέου αρνησιδικία, που σημαίνει ότι η ελευθερία των πολλών, γιατί η ελευθερία προϋποθέτει την ασφάλεια, η ελευθερία λοιπόν των πολλών γίνεται έρμεο στην ασυδοσία των λίγων. Το δεύτερο και σημαντικότερο, μιας και όπως είπαμε προηγουμένως, το δημογραφικό είναι το number one υπαρξιακό μας πρόβλημα, είναι το flat tax που πρεσβεύουμε εμείς, δηλαδή η απλοποίηση κατά κύριο λόγο, αλλά και η μείωση δραστικά της φορολογίας, ώστε να καταφέρουμε να προσελκύσουν επενδύσεις που θα δημιουργήσουν αξιοπρεπείς θέσεις εργασίας, καλά αμοιβόμενες εδώ στην πατρίδα μας και δεν θα αναγκάζουν τα παιδιά μας να ξενιτεύονται προς άγραν ενός καλύτερου μέλλοντος. Και το τρίτο, αλλά εξίσου σημαντικό, είναι η αξιοκρατία και η αξιολόγηση σε όλες τις δημόσιες δομές όλων των δημοσίων υπαλλήλων, αλλά όχι μόνο αυτών, και των κτηριακών εγκαταστάσεων, νηπιαγωγείων, σχολείων, δημοσίων υπηρεσιών, νοσηλευτικών ιδρυμάτων κτλ. Ευελπιστούμε λοιπόν να αποτελέσουμε έναν αξιόπιστο πολιτικό φορέα που θα εκφράσει την πολιτικά ορφανή βουβή Ελλάδα της καινοτομίας, της δημιουργίας, της παραγωγής και της εξωστρέφειας. Αναμφισβήτητα μεταξύ μας υπάρχουν διαφορές, όμως σίγουρα είμαι σίγουρος ότι αυτά που μας ενώνουν, δηλαδή η δίψα για μια δικαιότερη, αξιοκρατικότερη, παραγωγικότερη και τελικά καλύτερη Ελλάδα, είναι πολύ περισσότερα από αυτά που μας χωρίζουν. Σε ένα πολιτικό σκηνικό που δυστυχώς ακόμα δεκαετίες μετά βρήθη από γκρούεζες και από κομματικούς ανεπάγγελτους παράγοντες που διαφεντεύουν την ελληνική κοινωνία, ας γίνουμε εμείς, εσείς, η ελπίδα για να δημιουργήσουμε την πατρίδα που ευχόμαστε και που αξίζουμε. Γιατί αν το πιστέψουμε, μπορούμε καλύτερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Βρήκε κανείς το φλουρί? Πρέπει να πάω. Θέλω από αυτά είναι. Ναι, αυτός που βρήκε το φλουρί έχει δώρο το βιβλίο του Απόστολου του Ντόρκου. Και μια θέση στο Ευρωψηφοδέλτιο. Το 2017
παρουσία του Θάνου του Τζίμερου πάλι σε ένα ξενοδοχείο. Είναι δεύτερη φορά. Ελπίζω να συνεχίσω έτσι και να κάνω βιβλιοθήκη. Είχα κερδίσει πάλι ένα βιβλίο. Από το Σέρβιο του Μαρτί, ναι. Ωραία. Τώρα θα κόψουμε την πίτα. Τώρα κάνουμε την πίτα. Σταυρώνουμε κατά τα πατροπανάδοτα. Σταυρώνουμε. Ξανασταυρώνουμε. Ενδεικτικά, Κάνουμε. Για μας είναι φυσικά το κόμμα, δηλαδή η κοινότητα πολιτών, έτσι. Αυτό είναι δημιουργική. Μπράβο. Τώρα να κόψω... Πατρίδα, Ελλάδα. Πατρίδα. Εδώ είπαμε, σαν Παναγία, εδώ η πατρίδα, μεγάλη πατρίδα. Πάμε τώρα Ευρώπη. Ευρώπη. Ναι, ευλογίες Ευρώπη. Αντί να αποκτήσουμε θέμα. Ναι, να σας πω στη μέση για να τα και ανάμεσα σε εμάς δηλαδή και στον πρόεδρο. Οπότε... Δύο κουβέντες και από τον Βασίλη Πανίδη.
Λοιπόν, πάντα έτσι μου το κάνουνε, απρόοπτα, ξαφνικά, απροετοίμαστα, πάρε το μικρόφωνο και πες κάτι. Υποτίθεται πως είχαμε τελειώσει το διαδικαστικό, με ρωτάει ο Στέλιος, κλείσαμε, τελειώσαμε, λέω, έτσι φαίνεται, τα φλουριά βγήκανε όλα, η κοπή της πίτας έγινε, ο πρόεδρος μίλησε, τι να πω τώρα εγώ, τι να προσθέσω. Λοιπόν, εγώ θα πω μόνο το εξής, αν πιστεύετε, μάλλον για όσους πίστεψαν μετά το αποτέλεσμα των εκλογών ότι η δημιουργία ξανά τελείωσε και μετά την αποχώρηση του Τσίμερου ότι όταν είχαμε να πούμε το είπαμε, τους έχω μία απάντηση και η απάντηση αυτή είναι αυτό που βλέπουμε τώρα εδώ μπροστά, η γεμάτη αίθουσα πάνω από 50 άτομα, η φωτογραφία αυτή να φύγει να πάει παντού και να δούμε όλοι ότι η δημιουργία ξανά συνεχίζει και θα μας δουν μπροστά τους με αυτά που έχουμε να πούμε, τα ωραία όμορφα πράγματα που μας είπε ο πρόεδρος μας προηγουμένως. Λοιπόν, σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε, θα σας έχουμε κοντά μας συνέχεια, ελπίζω, γιατί έχετε καλύτερα πράγματα, πιο εντυπωσιακά και μην ξεχνάτε, οι ευρωεκλογές είναι κοντά. Θα δώσουμε το στίγμα μας πολύ σύντομα στις ευρωεκλογές. Για όσους νομίζουν ότι τελειώσαμε, το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών θα τους ξαφνιάσει. Ευχαριστώ που ακούσατε. Δεν το είχα ετοιμάσει, αλλά καλά βγήκε. Λοιπόν, να είμαστε γεροί και πάντα έτσι δημιουργικοί, όπως σας βλέπω, χαμογελαστοί και χαίρομαι πάρα πολύ για τα νέα παιδιά που βλέπω, γιατί αποδεικνύεται πως η δημιουργία έχει συνέχεια. Δεν είμαστε μόνο εμείς οι παλιοί της δημιουργίας οι γέροι, έχουμε και νεότερους που ακολουθούν και θα τραβήξουν πιο μακριά το κουπί. Σας ευχαριστώ όλους, καλή επιτυχία πρόεδρε, είμαστε εδώ και πάμε γερά.